Και είδον γυναίκα καθημένην επί το θηρίον το κόκκινον, γέμον ονόματα βλασφημίας, έχων κεφαλάς 7 και κέρατα 10. Και η γυνή περιβεβλημένη πορφυρούν και κόκκινον και χρυσωμένη χρυσίο και λίθο τιμίο, και μαργαρίτες έχους αποτήριον χρυσούν εν τη χειρή αυτής, γέμον βδελιγμάτων, και τα ακάθαρτα της πορνείας της γης. Και επί το μέτωπον αυτής όνομα γεγραμμένων, μυστήριον, Βαβυλώνη μεγάλη, η μήτηρ των πορνών και των βδελιγμάτων της γης. Και είδον την γυναίκα μεθύουσαν εκ του αίματος των Αγίων και εκ του αίματος των μαρτύρων Ιησού, και εθαύμασα ειδών αυτήν θαύμα μέγα. Και είπε μοι ο άγγελος, διατί εθαύμασας? Εγώ ερώσει το μυστήριον της γυναικός και του θηρίου του βαστάζοντος αυτήν,